τώρα, τραβάς. Μαλακά, δεν πάω στην Αδερφέ, πολύ γρήγορα το κάνεις. Το Ολυμπιακό δεν μπορεί να φορτώσει εύκολα. Σιγά σιγά. Άσε λίγο πρόσεχε. Ας περδέψουν τις άλλες αυτές. Ας το βάλουμε τόσο καλύτερα. Βάλουμε στο χαρτοκούτι. Ποιες? Αυτές είναι έτοιμες να βάλουμε, να σφιγγούμε, τι θα κάνουμε. Μπορείς να βάλεις, ναι. Μόνο αν δεις ζόρι. Πρόσεχε. Βάλε, αυτό είπα τώρα, κανονικά. Αντώνη, δεν το χτύψεις, πρέπει να πάει κι άλλο μέσα, Αντώνη. Άσε το τελευταίο νομίζω. Έλα τράβα λίγο, τραβάει τώρα. Τράβα, δεν πηγαίνει Αυτό μόνο ήταν λίγο σε χρόνο. Μόνο αυτό ένα, πάλι μετά αυτά. Άσε να βάλουμε δίπλα ένα. Σε πάνω καλά. Σε τέλος έντον τελώς και σκάπου ξανά. Ναι. Έχουμε κανένα δωραστέχνη εδώ. Το έχεις Βασίλη, τη μηχανία, μηχανία. Έχετε. Εντάξει, σταμάτω τώρα, κάτω. Σταμάτω, το φωνάσει πάνω. Εδώ, το πάνω. Το μικρό, δίπλα πάνω. Το μικρό. Αυτό. Θα κλείσει όμως. Ναι, κάρτο σήμερα. Ευχαριστώ, πρόσεξε. Δώσ' μου ένα.